Καλημέρα παιδιά. Βασικά το σημερινό μάθημα κάλλιστα θα μπορούσε να λεχθεί και με τρεις λέξεις. Παρ' όλα αυτά θέλω να προλογίσω λίγο προκειμένου να πιάσετε ακριβώς το νόημα του τι θέλω να πω σήμερα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το umlaut. Τα umlaut είναι τρία φωνήεντα τα οποία χαρακτηρίζονται ως umlaut επειδή στο βασικό φωνήεν μπαίνουν από πάνω δύο τελείες, οι λεγόμενες umlaut. Είναι μια τακτική που χρησιμοποιείται σε πολλές κοντινές στη γερμανική γλώσσες, όπως είναι τις σκανδιναβικά ας πούμε. Θα κάνω μια μικρή αναφορά σχετικά με το τι συμβαίνει με την γερμανική γλώσσα. Η γερμανική γλώσσα έχει πάρα πολλές επιρροές από διάφορες βασικές ιστορικές περιόδους. Με η κυριότερη επιρροή στη γραφή και στην επίσημη γλώσσα της γερμανικής, νομίζω ότι πιστεύω ότι προέρχεται από τα λατινικά, τα οποία με πόρτα τους στην εκκλησία περάσανε στην επίσημη γραφή της γερμανικής κοινωνίας. Φυσικά η γλώσσα η οποία μιλιόταν από τους ανθρώπους, από τους καθημερινούς ανθρώπους, η καθημερινή γλώσσα στο πούμε, ήταν τα γερμανικά, τα Deutsch. Και πιο συγκεκριμένα η γλώσσα που έχει εξελιχθεί μέχρι σήμερα να μιλιέται στη Γερμανία είναι τα λεγόμενα Hochdeutsch. Hochdeutsch τι σημαίνει? Τα ψηλά γερμανικά. Αυτό δεν έχει να κάνει με κάποιο status quo ή οτιδήποτε, αλλά ότι προέρχεται από την Νότια Γερμανία, που είναι η Πάνω Γερμανία, επειδή έχει βουνά, ενώ η Κάτω Γερμανία είναι η Βόρεια Γερμανία, επειδή είναι πιο κοντά στη θάλασσα και είναι χαμηλότερο το υψόμετρο. Τα ψηλά γερμανικά λοιπόν, προερχόμενα από την Άνω Γερμανία. Εν τω μεταξύ το αστείο είναι ότι έτσι όπως το λέω ακούγεται σαν άνω κολοπατινίτσα ένα πράγμα. Πάντως καταλαβαίνετε φαντάζομαι τι εννοώ. Καθιερώθηκαν πλέον στην γερμανική ομιλία που γνωρίζουμε. Η γραφή παρόλα αυτά, όπως και πολλά θέματα λεξιλογίου, επηρεάζονται ακόμα από τη λατινική αλλά και από άλλες γλώσσες, συμπεριλαμβανομένων και των ελληνικών. Βασικά, καλά μην λέω χρονολογίες για να μην κάνω λάθος, κάποια στιγμή η γερμανική γλώσσα και γραφή δέχθηκε πάρα πολύ δυνατές επιρροές από λατινικά και ελληνικά, τα οποία σχηματίσανε λίγο πολύ τους έντονους διφθόγκους που συναντούμε στην γερμανική γλώσσα. Αυτά σε γενικές γραμμές. Για ακαδημαϊκούς λόγους καθαρά να αναφέρω ότι η γερμανική γλώσσα, αν εξαιρέσουμε τις ξενικές προελεύσεις όπως λατινικά και ελληνικά, έχει τρεις βασικές ρίζες. Τα βόρεια γερμανικά, τα οποία έχουν επιρροές από σκανδιναβικές χώρες, τα δυτικά γερμανικά που έχουν περισσότερο σχέση με αγγλικά και εστονικά, και φυσικά τα γοτθικά. Τα γοτθικά είναι η γλώσσα που ομιλούταν ακριβώς στην περιοχή, στα φύλλα, στις περιοχές που περιλαμβάνουν τον χώρο που ονομάζουμε Γερμανία. Αυτά σε γενικές γραμμές σχετικά με την ιστορία. Και τώρα στο εύκολο της υπόθεσης, τα umlaut. Umlaut είναι τρία. Το a umlaut, το o umlaut και το u umlaut, όπως βλέπουμε παραπάνω. Εν τω μεταξύ στην εικόνα βλέπουμε ότι τα δίνουμε δύο διαφορετικές μορφές. Η μορφή που ισχύει στην σύγχρονη Hochdeutsch είναι η πάνω. Αυτό με τις δύο τελείες. Τα κάτω απλά τα δίνω γιατί στην περίπτωση που τα συναντήσετε σε παλιότερα κείμενα είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, είναι ακριβώς umlaut, αλλά είναι στην παλιότερη μορφή τους. Το αυτό δεν είναι τελείως άσχετο με την λέξη.
Το umlaut σχηματίζεται με το φωνήεντ και με μία απήχηση του φωνήεντος του φωνήεντος Το α, ας πούμε, στην παλαιά γραφή γράφεται ως αε και προφέρεται ως Το το umlaut γράφεται στην παλαιά γραφή ως οε και προφέρεται ως είναι μεταξύ ο και ενώ το umlaut έχει επηρεαστεί περισσότερο από γαλλική γλώσσα. Γράφεται ως ουε, αλλά παρόλα αυτά προφέρεται σαν αυτό είναι το πιο δύσκολο. Είναι κάτι μεταξύ ι και ου και με λίγο να ακούγεται το είναι ι. Είναι σαν το γαλλικό το ι, το γαλλικό το ιου. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ελπίζω να μην σας κούρασα πάρα πολύ με την ιστορία και τα συναφή. Οτιδήποτε παράπονο έχετε από τα μαθήματά μου μπορείτε να μου πείτε. Εγώ θα συνεχίσω. Θα κάνω ένα μάθημα γερμανικών καθημερινά. Αν σας αρέσει αυτό που κάνω ή οτιδήποτε, θα εκτιμούσα να μου δείξετε την αγάπη σας με κάποιο like, με κάποια θετική βαθμολογία ή κάποιο σχόλιο. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Να είστε καλά και να περνάτε καλά.